6 σημεία που θα αρχίσει το κακό για τους χριστιανούς Ορθόδοξους. 1. Απομάκρυνση από τις ορθόδοξες διδασκαλίες. Η χριστιανική ορθόδοξη πίστη βασίζεται σε ένα σύνολο βασικών πεποιθήσεων και διδασκαλιών που έχουν περάσει από γενιές. Εάν άτομα ή ομάδες αρχίσουν να αποκλίνουν από αυτές τις διδασκαλίες, θα μπορούσε να θεωρηθεί ως ένα σημείο από το οποίο μπορεί να αρχίσει να ριζώνει το κακό. 2. Διεφθαρμένη ηγεσία. Σε οποιονδήποτε οργανισμό, συμπεριλαμβανομένης της Εκκλησίας, η διεφθαρμένη ή λανθασμένη ηγεσία μπορεί να έχει αρνητικό αντίκτυπο. Εάν εκείνοι που βρίσκονται σε θέσεις εξουσίας εντός της Εκκλησίας αρχίσουν να ενεργούν ανήθικα ή να παραμελούν τις ευθύνες τους, θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα γόνιμο έδαφος για το κακό. 3. Έλλειψη πνευματικής πειθαρχίας. Η χριστιανική ορθόδοξη πίστη δίνει έμφαση στην πνευματική πειθαρχία και ανάπτυξη, συμπεριλαμβανομένων πρακτικών όπως η προσευχή, η νηστεία και η φιλανθρωπία. Εάν τα άτομα εντός της Εκκλησίας παραμελήσουν αυτές τις πρακτικές, θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα πνευματικό κενό που θα μπορούσε να γεμίσει με αρνητικές επιρροές. 4. Διχόνοια και σύγκρουση. Όταν τα μέλη της Εκκλησίας διχάζονται ή εμπλέκονται σε συγκρούσεις μεταξύ τους, μπορεί να δημιουργήσει μια τοξική ατμόσφαιρα που είναι επιρρεπή σε κακές επιρροές. Η ενότητα και η συνεργασία μέσα στην Εκκλησία είναι απαραίτητες για τη διατήρηση μιας υγιούς πνευματικής κοινότητας. 5. Κόσμοι περισπασμοί. Η χριστιανική ορθόδοξη πίστη ενθαρρύνει τους οπαδούς της να επικεντρωθούν σε πνευματικά ζητήματα και να αγωνιστούν για την αιώνια σωτηρία. Εάν τα άτομα εντός της Εκκλησίας αποσπαστούν από τις εγκόσμιες επιδιώξεις ή τον υλισμό, αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε απώλεια πνευματικής εστίασης και ευαλωτότητας στις κακές επιρροές. 6. Άγνοια ή απόρριψη του Αγίου Πνεύματος. Το Άγιο Πνεύμα θεωρείται ως βασικό συστατικό της χριστιανικής ορθόδοξης πίστης, παρέχοντας καθοδήγηση και έμπνευση στους πιστούς. Εάν τα άτομα εντός της Εκκλησίας αγνοούν ή απορρίπτουν το Άγιο Πνεύμα, θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα πνευματικό κενό που θα μπορούσε να γεμίσει με αρνητικές επιρροές. Και πάλι, αυτά τα σημεία δεν είναι οριστικά ή περιέκτικα και μπορεί να διαφέρουν ανάλογα με την ερμηνεία και την οπτική του καθενός. Ευχαριστούμε πολύ.